Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε 3 προθέσεις για το επίπεδο Β1 και θα σας τις παρουσιάσω χρησιμοποιώντας κυρίως την αιτιατική πτώση με ή χωρίς άρθρα. Για κάθε πρόθεση θα δούμε συγκεκριμένες χρήσεις και παραδείγματα. Και στο τέλος θα κάνουμε ένα quiz για να δούμε τι μάθατε. Ξεκινάμε λοιπόν! Αρχίζουμε με την πρόθεση αντί. Αυτή η πρόθεση δηλώνει αντικατάσταση. Δηλαδή στη θέση κάποιου ή κάτι. Χρησιμοποιείται όταν κάτι δεν γίνεται όπως αναμένεται και κάτι άλλο παίρνει τη θέση του. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Πήρα λεωφορείο αντί για ταξί. Έμειναν στο σπίτι αντί να βγουν με τους φίλους τους. Χρησιμοποίησε κουτάλι αντί για πυρούνι. Επίσης, μπορεί να δηλώνει αντίθεση προσδοκίας και αποτελέσματος. Δηλαδή, άλλο περιμένουμε να συμβεί και άλλο συμβαίνει. Για παράδειγμα, επένδυσες χρόνο και χρήματα και αντί για κέρδος είχε ζημιά. Περίμεναν βοήθεια, αλλά αντί για λύσεις άκουσαν δικαιολογίες. Περίμενε υποστήριξη και αντί γι' αυτό έλαβε αδιαφορία. Επίσης, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ρήμα για να δηλώσουμε το ίδιο πράγμα. Για παράδειγμα, αντί να παραπονιέται, πρέπει να δράσει. Αντί να ξεκουραστείτε, συνεχίσατε να δουλεύετε. Αντί να ζητήσεις συγγνώμη, θύμωσες. Ένα συνηθισμένο λάθος που γίνεται είναι όταν χρησιμοποιούμε την πρόθεση από μετά το αντί, δηλαδή αντί από. Αυτό είναι λάθος. Το σωστό είναι να πούμε αντί για και μετά να προσθέσουμε ουσιαστικό στην αιτιατική πτώση ή να πούμε αντί να και μετά να προσθέσουμε ένα ρήμα. Αλλά όχι από. Ποτέ. Μερικά παραδείγματα με το αντί για και ουσιαστικό. Πήρα τσάι αντί για καφέ. Φόρεσα μπουφάν αντί για παλτό. Πήραμε τρένο αντί για τραμ. Έστειλε email αντί για γράμμα. Και τώρα θα πω ακριβώς το ίδιο χρησιμοποιώντας αντί να και ρήμα. Πήρα τσάι αντί να πάρω καφέ. Φόρεσα μπουφάν αντί να φορέσω παλτό. Πήραμε τρένο αντί να πάρουμε τραμ. Έστειλε email αντί να στείλει γράμμα. Ακολουθεί η πρόθεση εκτός από. Δηλώνει εξαίρεση προσώπου ή πράγματος. Για παράδειγμα, όλοι συμφώνησαν εκτός από τον διευθυντή. Διάβασα όλα τα κεφάλαια εκτός από το τελευταίο. Όλοι ήρθαν στην ώρα τους εκτός από μένα. Επίσης, μπορεί να δηλώνει περιορισμό πληροφορίας. Χρησιμοποιείται
για να δείξει ότι υπάρχει μόνο μία εξαίρεση. Για παράδειγμα, δεν ξέρω τίποτα εκτός από αυτό. Δεν έφαγε τίποτα εκτός από μία σαλάτα. Δεν μίλησε σε κανέναν εκτός από τη φίλη του. Επίσης, με αυτήν την πρόθεση μπορούμε να προσθέσουμε κάποια χαρακτηριστικά. Πιο αφηρημένη χρήση. Συχνά όταν περιγράφουμε κάτι. Για παράδειγμα, εκτός από έξυπνος είναι και εργατικός. Εδώ βλέπουμε ότι μετά το από βάζουμε ονομαστική πτώση και όχι αιτιατική. Γιατί? Λοιπόν, εδώ η λέξη έξυπνος και η λέξη εργατικός είναι κατηγορούμενα και έχουν σχέση με το ρήμα είναι. Γι' αυτό είναι στην ονομαστική. Είπαμε, εκτός από έξυπνος είναι και εργατικός. Ναι, είναι και έξυπνος και εργατικός. Εκτός από κουρασμένη, ένιωθε και απογοητευμένη. Εδώ συμβαίνει το ίδιο πράγμα. Έχουμε δύο κατηγορούμενα, κουρασμένη και απογοητευμένη και το ρήμα νιώθω, που είναι ρήμα κατάστασης όπως το ρήμα είμαι. Και γι' αυτό έχουμε πάλι ονομαστική. Εκτός από κουρασμένη, ένιωθε και απογοητευμένη. Ας δούμε λίγο τι είναι το κατηγορούμενο. Το κατηγορούμενο λοιπόν είναι ο όρος της πρότασης που μας λέει τι είναι, πώς είναι, σε ποια κατάσταση βρίσκεται το υποκείμενο ή μερικές φορές το αντικείμενο. Πότε έχουμε κατηγορούμενο? Όταν το ρήμα δεν δείχνει πράξη, αλλά κατάσταση ή ιδιότητα. Τέτοια ρήματα είναι το είμαι, το γίνομαι, το φαίνομαι, το νιώθω, το μένω, το λέγομαι, το θεωρούμε και άλλα. Και τι μορφή έχει το κατηγορούμενο? Το κατηγορούμενο μπορεί να είναι επίθετο, όπως λέμε είμαι κουρασμένος, ουσιαστικό, για παράδειγμα είναι δάσκαλος, ή φράση, όπως λέμε είναι σε κακή κατάσταση. Και όπως είπαμε, συνήθως το κατηγορούμενο βρίσκεται σε ονομαστική πτώση. Και επίσης έχουμε την πρόθεση προς. Αυτή η πρόθεση μπορεί να δηλώνει κυριολεκτικά κατεύθυνση. Για παράδειγμα, το πλοίο κατευθύνεται προς το λιμάνι. Ο άντρας πηγαίνει προς την έξοδο. Το λεωφορείο κινείται προς το κέντρο. Επίσης, μπορεί να δηλώνει στάση ή συμπεριφορά απέναντι σε κάποιον. Χρησιμοποιείται συχνά σε περιγραφές συμπεριφοράς. Για παράδειγμα, η στάση του προς τους μαθητές ήταν θετική. Έδειξε σεβασμό προς τους μεγαλύτερους. Η συμπεριφορά της προς τους συναδέλφους άλλαξε. Επίσης, μπορεί να δηλώνει σκοπό ή προσπάθεια με ένα πιο επίσημο ύφος. Για παράδειγμα, η κυβέρνηση έλαβε αποφάσεις προς την ενίσχυση της οικονομίας. Η εταιρεία προχώρησε σε αλλαγές
προς την καλύτερη εξυπηρέτηση των πελατών. Έγινε μία προσπάθεια προς την οριστική λύση του προβλήματος. Και τώρα θα κάνουμε ένα quiz για να δούμε τι μάθατε σήμερα. Παράδειγμα 1. Όλοι δήλωσαν συμμετοχή τη Μαρία. Ποια πρόθεση ταιριάζει εδώ? Το αντί, το προς ή το εκτός από? Ναι, και η σωστή απάντηση είναι εκτός από. Όλοι δήλωσαν συμμετοχή εκτός από τη Μαρία. Παράδειγμα 2. Να αντιδράσει, κράτησε τη ψυχραιμία του. Εδώ ποια πρόθεση ταιριάζει? Αντί, προς ή εκτός από? Σωστά. Αντί. Αντί να αντιδράσει, κράτησε τη ψυχραιμία του. Παράδειγμα 3. Η συμπεριφορά του τους πελάτες ήταν άψογη. Εδώ ποια πρόθεση ταιριάζει? Εκτός από, αντί ή προς? Σωστά. Προς. Η συμπεριφορά του προς τους πελάτες ήταν άψογη. Παράδειγμα 4. Για ρύζι έφαγε μακαρόνια. Εδώ ποια πρόθεση ταιριάζει? Προς, αντί ή εκτός από? Σωστά. Αντί. Αντί για ρύζι έφαγε μακαρόνια. Παράδειγμα 5. Το λεωφορείο κατευθύνεται τη στάση. Εδώ ποια πρόθεση ταιριάζει? Αντί, προς ή εκτός από? Σωστά. Προς. Το λεωφορείο κατευθύνεται προς τη στάση. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να το βρήκατε χρήσιμο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, θέλω να μου πείτε στα σχόλια πόσες σωστές απαντήσεις βρήκατε και αν αντιμετωπίζετε κάποια προβλήματα με αυτές τις προθέσεις. Επιπλέον, μπορείτε να δείτε το προηγούμενο βίντεο για τις προθέσεις για το επίπεδο Α1, Α2. Επίσης, μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου και να μου δείξετε την υποστήριξή σας. Να έχετε ένα υπέροχο απόγευμα. Γεια σας!